Μπορεί να πέσει δεκάρια, αλλά δεν είναι αυτό. Είναι μέσα σ' όλα. Μπράβο, αγόρι μου, θα είναι περήφανοι οι γονείς σου. Από πού είσαι, Από το Σουδάν. Από το Χαρτούμ. Όχι από την Πυρντάουα. Α, την Πυρντάουα. Είχαμε και εμείς παλιά μια Λιντάουα, αλλά ήταν άλλο πράγμα, δεν ηθοποιό. Ένα παιδί που ξεκίνησε από τη φτώχεια της πατρίδας, άφησε τη φτώχεια, τη μιζέρια, τις καλύβες, τις μύγες. Αν ήξερα ότι φάρσα του μαγείρευα τη μύγα. Έχει εξυπόλυτο από τη χώρα του. Ήρθε εδώ, έβαλε ένα στόχο και προσπαθεί να τον φτάσει. Ο πατέρας μου δεν ήθελε. Ο πατέρας πώς να θέλει. Ο πατέρας περίμενε τον ξαλατρώσει τα γεράματά του. Να αρπάξει την τσάπα τα ρωσιασμένα χέρια του και να σκάψει το σκληρό χώμα του Νότιου Σουδάν. Δεν πρέπει να είναι και τόσο γέρας πια ο πατέρας του. Τι λες, πόσο χρόνο είναι ο πατέρας σου? 56. 56. Ξέρεις πόσο είναι ο μέσος όρος ηλικίας του ανδρός του Σουδάν? 53. Καλώς έπρεπε να πεθάνει. Και για τη γυναίκα 52. Τι λες τώρα? Αλλά τι κάνεις, κάτσε και διαβάζει γεωγραφία, παπά, δεν το πιστεύω. Ο πατέρας του δεν ήθελε να έρθει ο Μάικ εδώ, όχι για την τσάπα, Αλλά γιατί ήθελε. γιατί ήταν καλομαθημένος. Καταλάβατε. Η σκληρή αλήθεια πονάει, εγώ. Πες σκληρή αλήθεια, πες. Ο πατέρας μου είναι συνέτερος σε ένα χρυσορυχείο. Μην φανταστείτε πολλά πράγματα, έχει μόνο τον άντρετο από τις μετοχές. Και η μητέρα μου έχει δικό της κοσματοπολείο. Την είπε. Δηλαδή από την πηγή στην κατανάλωση κατευθείαν.